Φωνή στους ασθενείς με υπερχολυστερινεμία επιχειρεί να δώσει εδώ και 4 μήνες ο Πανελλήνιος Σύλλογος Ασθενών και Φίλων Πασχόντων από οικογενεία υπερχολυστερινεμία. Εδώ και χρόνια οι πάσχοντες από την ασθένεια είχαν επισημάνει την ανάγκη να συστεγαστούν κάτω από ένα κοινό φορέα που θα μάχεται για τα δικαιώματά τους. Μάλιστα, πολλοί από αυτούς, λόγω της κακής οικονομικής κατάστασης, δεν έχουν τη φροντίδα που δικαιούνται. Τι ακριβώς τώρα είναι η υπερχολυστερινεμία και τι ακριβώς διεκδικούν, να το ακούσουμε από τον πρόεδρο του Συλλόγου Νικόλαο Αξιώτη, ο οποίος μίλησε στην εκπομπή, και τον Χρήστο Κάπου. Είναι η αύξηση των επιπέδων της ολικής χολυστερόλης στο αίμα πέρα του φυσιολογικού. Χωρίζεται σε 2 βαθμίδες. Είναι η ετερόζυγη μορφή και η ομόζυγη μορφή. Η ετερόζυγη μορφή εμφανίζεται συχνότερα ένα παιδί κάθε 200 με 500 γεννείς στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα υπάρχουν περίπου 20.000 ασθενείς. Και τα επίπεδα της χολυστερίνης είναι πάνω από τα 290 mg. Και τα τριγλικερίδια μπορεί να είναι λίγο αυξημένα ή φυσιολογικά. Η ομόζυγη μορφή είναι σπάνια. Συνήθως γεννιέται ένα παιδί σε 1 εκατομμύριο γεννήσεις. Στην Ελλάδα υπάρχουν 10 με 14 τέτοια παιδιά. Και τα επίπεδα της χολυστερίνης είναι πάνω από 600 mg, τα οποία μπορεί να φτάσουν και ως 1000 ως 1500 mg. Η αύξηση της χολυστερίνης, όπως γνωρίζουμε όλοι, στο αίμα προκαλεί εναπόθεση λοιπόν στην εσωτερική επιφάνεια των αρτηριών, οι οποίες αυτές ονομάζονται εντεροματικές πλάκες και προκαλούν στένωση του αυλού, με αποτέλεσμα την επιβράδυνση της ροής του αίματος, που μπορεί να οδηγήσει σε σχηματισμό φρόβων και πριν η διακοπή της ροής. Όταν αυτό συμβεί, ακολουθεί το καρδιακό έμφραγμα, εγκεφαλικό επεισόδιο. Ο σύλλογος μας είναι νεοσύστατος. Ιδρυθήκαμε μόλις τον Ιούνιο του 2013 με χαρακτήρα μη κερδοσκοπικό και με πρωταρχικό σκοπό τη διεκδίκηση και παροχή κάθε δυνατής επιστημονικής, κοινωνικής, οικονομικής και ηθικής συμπαράστασης προς τους ασθενείς που πάσχουν από οικογενή υπερχολυστερολεμία και τις οικογένειές τους. Η αποστολή μας είναι η συμμετοχή και συνεργασία με επιστημονικούς οργανισμούς ή οργανώσεις, καθώς και με άλλους συλλόγους, οι οποίοι ασχολούνται με κάθε τρόπο με το ζήτημα της οικογενής υπερχολυστερολεμίας και την αποτελεσματική αντιμετώπιση της πάθησης με νέες βελτιωμένες μεθόδους θεραπείας, διάγνωσης και ανίχνευσης φορέων. Η ενημέρωση και κάθε μορφής πληροφόρηση του γενικού πληθυσμού, αλλά και ειδικότερα όσων έχουν σχέση με την νόσο, προκειμένου να ευαισθητοποιηθούν για αυτή την κρυφή αλλά τόσο απειλητική για τη ζωή ασθένεια. Είναι πανάκριβα τα φάρμακα. Καταρχήν δεν μας έχουν συμπεριλάβει μέσα στις σπάνιες παθήσεις. Ειδικά η ομόζυγη μορφή είναι πολύ σπάνια, αφού είμαστε 10 με 14 παιδιά σε όλη την Ελλάδα και πληρώνουμε συμμετοχή 25% στα φάρμακα. Όπως καταλαβαίνετε, ότι μια οικογένεια που μπορεί να πάσχουν και οι 4, ετερόζυγη και ομόζυγη μορφή, είναι ακριβό το κόστος.